Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα κτίριο το οποίο βρίσκεται στη Κόρινθο, κοντά στο εμπορικό κέντρο, στο κεντρικό πάρκινγκ και λιμάνι της πόλης, με εύκολη πρόσβαση στο σταθμό των υπηρεστικών λεωφορείων, κτέλ. Το κτίριο είναι κατασκευής του 2004 με αντισεισμική μελέτη κατασκευή, διαθέτει εξόδους κινδύνου, μεγάλο μπαλκόνι σε όλους τους ορόφους και στις δύο προσώψεις του κτιρίου. Έχει 3 ορόφους και ένα υπόγειο γκαράζ. Διαθέτει μόνιμο σύστημα πυρόσβεσης σε όλο το κτίριο, με δικιά του δεξαμενή 20 κυβικών. Στην οροφή του κτιρίου υπάρχουν φωτοβολταϊκά συστήματα, 52 πάνελ. Υπάρχει μια βεράντα 100 τετραγωνικών μέτρων, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως ένα όμορφο roof garden και να εκμεταλλευτεί την όμορφη θέα προς την πόλη και τη θάλασσα. Υπόγειο είναι 750 τετραγωνικών μέτρων και είναι σχεδιασμένο να φιλοξενήσει 20 οχήματα. Προχωράμε από την εσωτερική σκάλα του ισογείου και συναντάμε το χώρο του bowling, το οποίο διαθέτει 8 διαδρόμους και έχει χωρητικότητα 50 ατόμων. Συνεχίζουμε στον πρώτο όροφο με ένα χώρο ψυχαγωγίας 500 τετραγωνικά μέτρα, ο οποίος διαθέτει τραπέζι μπιλιάρντο, επιτραπέζια ποδοσφαιράκια, τραπέζι πινκ-πονγκ και διάφορα ηλεκτρονικά παιχνίδια. Το μπαρ στον πρώτο όροφο συνδέεται με αυτό το ισογείο με ένα μικρό ασανσέρ για την εύκολη μεταφορά διάφορων πραγμάτων, όπως ποτών, καφέδων και άλλων. Συνεχίζουμε στο δεύτερο όροφο, όπου είναι και αυτός 500 τετραγωνικά μέτρα και συναντάμε ένα μεγάλο χώρο, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως καφετέρια, μπαρ, εστιατόριο και γενικά οτιδήποτε σχετίζεται με τον χώρο εστίασης. Στον τρίτο όροφο έχουμε ένα διαμέρισμα 90 τετραγωνικών μέτρων, το οποίο είναι κατοικήσιμο. Ο υπόλοιπος χώρος, ο οποίος είναι ανεκμετάλλευτος, έχει πάρα πολλές χρήσεις και συνδυασμό με τη μεγάλη βεράντα, την οποία έχουμε ήδη αναφέρει. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το χρόνο σας. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε στο παρακάτω τηλέφωνο και email.